συνεχίζουμε τώρα και θα πάμε σε έναν άλλον NPC που το όνομα δεν το θυμάμαι, αλλά ξέρω που βρίσκεται. Γενικά θα προσπαθήσω τώρα να κάνουμε όλους τους NPC που βρίσκονται αυτή τη στιγμή στο Limgrave και ίσως μετά προχωρήσουμε για Godric κάτι τέτοιο, αλλά δεν ξέρω, θα δείξει. Λοιπόν, You must be the new Tarnished. You do well to steer clear of Agheel Lake, fledgling. Dragon roosts there, and it's as fearsome as it is majestic. So, unless you're mad or wish to be burned alive, stay clear of the lake. Don't be a fool. Turn back before it's too late. Don't be a fool. και... Ωραία, πάμε να σκοτώσουμε μία τον δράκο. Ίσως κάποια στιγμή όταν τελειώσω το Elden Ring, αυτό το playthrough του Supernatural εδώ πέρα, ίσως αρχίσω να κάνω λίγο να εξηγήσω το story για το Elden Ring. Βέβαια, δεν ξέρω άμα θα το καταφέρω καλά. Τώρα με το σπίτι μου, είναι λίγο καθυστερημένο story. Κάνω πολύ damage γιατί είναι πολύ πρώτος δράκος και ίσως όταν τελειώσω το playthrough να πώς το λένε, να ξεκινήσω κάνουμε τρελό damage γιατί σκατά. Ωραία, το ξεφύγαμε. Και τον σκοτώσαμε. Θα ήθελα να ξέρω λίγο νομίζω το lore του συγκεκριμένου δράκου και θα σκεφτόμουν να θα ήταν ωραίο να τον εξηγήσω αυτή τη στιγμή. Αλλά λέω όχι καλύτερα, λέω να παίξουμε το παιχνίδι και όταν τελειώσω το playthrough γενικά να πάρω πληροφορίες, γιατί το lore του παιχνιδιού είναι πολύ δύσκολο να το καταλάβεις και ήδη ξέρω βέβαια γιατί έχω δει βίντεο, αλλά να ψάξω διάφορα πράγματα και να εξηγήσω γενικά όλο το lore. Τέλος πάντων, πάμε να μιλήσουμε τώρα σε αυτόν όμως. Something you might like to know. The heart you brought back. It's used in Dragon Communion. If you should find yourself overcome by hunger for the heart, yearning for its strength, then seek the decrepit church on the little island off the western coast. You must not forget, though, those who partake in Dragon Communion, their hunger for Dragon, their yearning, only worsens until the floodgates burst, unleashing eternal torment. The strength of a mighty dragon. Magnificent. It's no surprise that Dragon Communion is ruinous. You must not forget those who partake in Dragon Communion. Τώρα, τι πρέπει να κάνουμε? Πρέπει να πάμε στην παραλία εδώ, γιατί είναι ένα cave εδώ πέρα. Εμένα μου τα δείχνει ήδη γιατί τα έχω ανακαλύψει ήδη αυτά τα πράγματα στο πρώτο μου playthrough. Στο δεύτερο δεν έκανα κάτι, απλώς έκανα speedrun. Οπότε ναι,
Δηλαδή σε αυτό το playthrough όχι μόνο θα τελειώσουμε, θα πάρουμε και όλα τα τρόπια. Δηλαδή είμαστε locked in στο συγκεκριμένο. Τέλος πάντων όμως. Υπάρχει αυτό το cave, okay, και... Όπα, κάτσε. By the way, αυτό το cave άμα πέσει νομίζω, δεν είμαι σίγουρος αν πεθαίνεις ή πηγαίνεις στο tutorial, δεν θυμάμαι. Τέλος πάντων. Υπάρχει και εδώ πέρα το cave, είναι γεμάτο, είναι το cave που μας είχε αναφέρει ο Μποκ, βέβαια δεν το έχω σε βίντεο γιατί το έκανα πριν ξεκινήσω το βίντεο και μας μίλησε για ένα cave που τον έδιωξαν γιατί ήταν, και αυτός είναι ένας Demi χειμώνα, αλλά ό,τι φαίνεται είναι λίγο πιο προχωρημένος και σε σχέση με τους άλλους τους αγρίκους, τους δικούς του, και τόσο τον έδιωξαν και δεν έχει τίποτα παραπάνω πάνω του. Μας λέει κιόλας ότι έχει χάσει την... δεν θυμάμαι τι ήταν, νύχτα του τέλος πάντων. Οπότε ναι. Και... θεωρητικά εμείς θα πρέπει να είχαμε πάει ήδη να την πάρουμε, αλλά τώρα που κάναμε με αυτό μαζί του, μπορούμε να πάμε και στο Dragon Communion, οπότε είναι μια χαρά. Είναι ένα συν ένα, οπότε μια χαρά. Να ματись κιόλας, άμα δείτε εδώ πέρα έχει τα πυθίκια εδώ έξω. Και άμα πάτε εδώ, σας προτείνω να πάρετε και όχι πυρσό, αλλά ένα φανάρι, γιατί είναι πιο εύκολο να το κουβαλήσετε. Από το πυρσό πρέπει να το έχετε στο χέρι για να μπορείτε να βλέπετε τις πλιές. Δεν θυμάμαι πού τον είχα αγοράσει, αλλά ήταν ένας από τους merchants, τους πολιτές που υπάρχουν γενικά γύρω στο παιχνίδι. Αυτή τη στιγμή μου βγάζει μόνο τον Κάλε, γιατί μόνο αυτόν έχω συναντήσει, αλλά υπάρχουν πολλούς στα lands in between. Αυτός είναι ο Μποκ. You must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. You'll end up just like me. Οκ, τελειώσαμε το dialogue. Λοιπόν, ωραία. Τώρα πάμε να σπάτσουμε κάνα δυο άτομα τη μούρη. Κάπου εδώ θα έχει κάνα boss fight, μάλλον εκεί είναι η αρένα, οπότε let's go. Οπα. Από το σπίτι. Πάγαμε Sewing Needle, αυτό που μας έλεγε και ο Μποκ. Είναι δικό του βασικά, το έχει δοθεί από τη μητέρα του. Τέλος πάντων, θα πάμε κατευθείαν εδώ πέρα στο Μποκ, θα προχωρήσουμε τη σπηλιά για να πάμε στο Dragon Communion. Και όπως βλέπετε ήμασταν εκεί πέρα, άμα δείτε την τρύπα, και τώρα είμαστε εδώ. Λοιπόν,
Εδώ πέρα τα Dragon Communion στην ουσία δεν ξέρω ακριβώς τι είναι, δεν ξέρω τελείως το lore, αλλά τέλος πάντων εδώ πέρα μπορείς να μάθεις incantations από δράκους, ξέρω, και τέτοια. Εντάξει, δεν χρησιμοποίησα πάρα πολλά incantations εγώ στα games, τα playthroughs τα δικά μου, αλλά υποθέτω όποιος θέλει, ξέρω εγώ, να τα δοκιμάσει. Και επειδή έχω πολλά Dragon Hearts και σκέφτομαι να τα κάνω όλα collect, θα τα κάνω όλα collect. Τέλος πάντων, τα κάναμε όλα collect. Υπάρχουν δύο Dragon Communions στο basic το game, το κανονικό. Τώρα στο DLC δεν ξέρω, δεν το έχω παίξει. Σκοπεύω όμως μετά από αυτό το playthrough και μετά όλο αυτό, όταν αρχίσω να μαζεύω lore και τέτοια, σκοπεύω να επιστρέψω να πάω στο DLC. Τέλος πάντων, έχουμε μαζέψει αυτά. Μια χαρά. Πάμε τώρα στο Demi-Human Bok να του δώσουμε το Sewing Needle. Φυσικά βέβαια δεν χρειάζεται να το δώσεις, αλλά αποκτάς ένα σύμμαχο και σε βοηθάει αργότερα στο game να ράβεις τα ρούχα σου, ξέρω εγώ, και τέτοια, που υπάρχει μια μικρή βοήθεια σε αυτό. Απλά κάνεις save λίγα runes. Τίποτα το σπουδαίο, αλλά εντάξει, ο Bok είναι σχετικά goated χαρακτήρας. What are you doing here? You must leave this place at once. They'll rush in and beat you to a pulp. Well, you'll let... Wait. Is that what I think it is? You got it back for me. My sewing needle. What made you go into a thing like that? My mum was a seamstress, and that sewing kit was all I had to remember her by. I always wanted to be just like sweet old mum. Then I suppose I can't just curl up and die, can I? Thank you. You're very kind. I always wanted to be a seamster, like... Then I suppose I... Thank you. Και κάναμε τώρα νομίζω άμα κάνουμε rest εδώ πέρα θα φύγει ο Bok. Νομίζω. Ναι, έφυγε. Ωραία. Okay. Ναι, Yura τον λένε. Hunter of Bloody Fingers. Τέλος πάντων, ας κάνουμε εδώ πέρα. Ας κάνουμε εδώ spawn. Πώς λέγεται αυτό? Unhill Lake South. Ωραία, τώρα έχουν αρχίσει και αρχίζουμε και τελειώνουμε τα NPC στο Limgrave τουλάχιστον. Μας έχουν μείνει κάποια και μας έχουν μείνει δύο στο Weeping Peninsula, που είναι κομμάτι του Limgrave αλλά έχει ξεχωριστεί ονομασία, οπότε λογικό, εντάξει. Τέλος πάντων, τώρα πρέπει να πάμε εδώ να προχωρήσουμε και να σκοτώσουμε έναν εχθρό, ξέρω, Bloody Finger, Nerijus, δεν θυμάμαι πώς το λένε. By the way, μιλήσαμε και στον Βάρε. Μας είπε ότι είμαστε Maidenless, δεν έχουμε Maiden. Η Μέλινα πρόσφερε σε εμάς να γίνει η δικιά μας Maiden, παρόλο που δεν είναι αυτός ο ρόλος της. Και η Maiden στην ουσία μας βοηθά να κάνουμε τα runes μας σε strength, dexterity, τέτοια πράγματα. Και οπότε μας το πρόσφερε στο email, απλώς πρέπει να την πάμε εμείς στο foot of the air tree, εκεί πέρα στο μεγάλο το δέντρο. Και ναι, ο Βάρε απλώς μας την είπε λίγο, αλλά τέλος πάντων.
φάγαμε, nice. Άμα δεις, έκανε και sound το Yura, αλλά πρέπει να κάνεις μάλλον που αυτό το survive αρκετά. Τέλος πάντων, λοιπόν, για να έχουμε ένα... Δεν θα μπούμε κατευθείαν, πρέπει να πάμε να μιλήσουμε στον Yura, αλλά θα μπούμε και εκεί μέσα. Λοιπόν, να κάνουμε εδώ πέρα το site of Grace. Αλλά ναι, ο Βάρε θα τον δούμε πιο μετά. Έχουμε όμως ακόμα πράγματα να κάνουμε. Είναι σχετικά σημαντικός χαρακτήρας, γιατί μας οδηγεί σε έναν demigod αργότερα. Και ναι. Ωραία, είναι εδώ. Μια χαρά. We meet again. To have fought Nereus and lived. You must have seen your share of battle. I am Yura, as you might recall. Hunter of bloody fingers, tarnished, held in thrall by Cessblood. Zealots, who stalk their own. You stay the path. You are certain to face more of them. Just remember, no kinship with their ilk remains. Their madness precludes it. Don't let your emotions stay your blade. Be on your way. Perhaps we will meet again. Be on your way. Perhaps we will... Και οπότε φαίνεται αυτός κυνηγάει άτομα που κάνουν επιθέσεις με τα Bloody Fingers. Που μπορούμε και εμείς να τα χρησιμοποιήσουμε, που με τα Bloody Fingers μπορείς να κάνεις επίθεση σε ξένους κόσμους. Τώρα πάμε να δούμε έναν ακόμα NPC, τον Patches. Είναι μεγάλος πούστης, δεν είναι πολύ διασκεδαστικός για να είμαι ειλικρινής, αλλά τέλος πάντων. Πρέπει να είμαστε προσεκτικοί, γιατί άμα δείτε, εδώ έχει καμπανάκια που θα ενεργοποιήσει, ξέρω εγώ, τους άλλους να βγουν έξω, θα το ακούσουν, ξέρω εγώ, και θα έρθουν. Δεν είναι δύσκολοι σαν εχθροί. Καλά, σίγουρα έχει για μένα, γιατί εγώ έχω παίξει, ξέρω εγώ, ξανά και είμαι έτσι μαξαρισμένος στα όπλα. Αλλά και στο κανονικό του game δεν είναι δύσκολοι. Οπότε μην ανησυχείτε, ξέρω εγώ. Μου το έκανε ήμουν στα καλά καθημένα. Τέλος, τώρα θα πάμε να ανοίξουμε το chest και θα πάμε να το ανοίξουμε. Από εδώ πάνω έρχεται ο Patches. Όπα, respect. Και άμα δείτε, μπορείτε να το σκοτώσετε, αλλά γρήγορα όταν το πας μισό health, τα παρατάει. Και μπορεί να γίνει trader για σένα, σε βοηθάει, ταυτόχρονα δεν σε βοηθάει. Γενικά ο Patches στα Dark Souls παιχνίδια κάπως έτσι είναι. Σε βοηθάει, αλλά ταυτόχρονα σε ξεγελάει καμιά φορά. Θα το δείτε γενικά σε όλο το game που θα παίζουμε. Τέλος πάντων. What do you know? You're tarnished like me. Now how did I get that wrong? I took you for a demi-human or some such. An innocent mistake, I assure you. Well, water under the bridge. Now we're squared up. How about we play nice from now on? Άμα θέλουμε να συνεχίσουμε, ξέρω εγώ,
Μπορεί, άμα πατήσουμε αυτό, νομίζω, άμα δεν κάνω λάθος, συνεχίζει το fight, αλλά για να συνεχίσει το questline, forgive and forget. A true man of reason. Just what I like about you. I'm Patches. Patches the untethered. Tarnished like you, only free-spirited. Nomadic, you might say. Only for now, those retired soldiers turned bandits. They're paying for my gruel. In exchange for my, well, showing them the ropes. But honestly, this looting racket is bloody terrifying. Frankly, I'm ready to wash my hands clean. Maybe set up a legitimate shop. So don't be a stranger. I'll be ready to wheel and deal come next time. Don't forget to pop back for another visit. I'll be ready to wheel and deal. Don't forget, I'll be ready to wheel. Τώρα, άμα πάμε να πατήσουμε λοιπόν αυτό, γιατί δεν έχει τελειώσει το questline. Δεν έχει τελειώσει. Κάνουμε εδώ πέρα, βγάζει στην αρχή. Εδώ θα κάνουμε rest. Γιατί εδώ είναι το λιμέρι του Patches, βρε παιδί μου, δηλαδή, και στο τέλος θα τον βρεις εδώ. And welcome to Patches Emporium, where you won't need a refund, because everything's top notch. Αυτό το μπορώ να αγοράσω στο Stoneward Key. Μπορείς να αγοράσεις το Market Shackle, που θα το αγοράσω και αυτό. Αυτό προτείνω να το αγοράσεις από τον Patches. Είναι πολύ καλό. Ειδικά όταν είσαι καινούριος παίκτης, μπορείς να το χρησιμοποιήσεις 2 φορές στο fight του Market και να τον ρίξεις κάτω και να τον ακινητοποιήσεις για λίγο, δίνοντας εσένα την ευκαιρία να τον χτυπήσεις και να μην φας damage, πρέπει να μην το ρισκάρεις και τέτοια. Οπότε ναι. Yeah, I had those bandits make a clean break. Now they're all suppliers, and good ones at that. I mean, they don't understand a word I'm saying, but it hardly matters. We have a natural connection. They're all foot soldiers, survivors of a defeated army, worked to the bone by their high and mighty lord, only to be thrown out with the rubbish. It's the same old story everywhere I go. To hell with it all. Wondering what's inside the treasure chest. Well, it's nothing too special. Just something I'm saving as thanks for a very valuable customer. But then again, it would fetch some spectacular coin. And besides, this valuable customer could be a long time coming. Huh? Everything is give and take. Give and take. Cheers for that. Τώρα, σε δελεάζει και καλά, και ως νέος παίκτης, ειδικά άμα είσαι καινούριος στο Elden Ring, δεν θα ξέρεις τον Patches, ότι είναι ένας trickster, ξέρω εγώ. Θα ανοίξεις το chest, μόνο για να καταλάβεις ότι είναι μια παγίδα. Well, well, well. I should have known, you scheming little thief. The gods demand vengeance. Vengeance! Και τώρα αυτό θα σε κάνει teleport και θα σε στείλει στο Mistwood Forest, που είναι γεμάτο με Runebears, τεράστιες αρκούδες που όσο μεγάλο level και να είσαι, αυτές είναι καταστροφικές. Βέβαια, το καλό δεν σε βλέπουν, οπότε shit, πρέπει να απομακρυνθείς. Δεν μας αφήνει, πρέπει να πάμε σε ένα... Δεν είναι πολύ δύσκολο, θα βρούμε ένα Grace
όλα δύσκολα θα τελειώσουν. Τέλος πάντων, και μετά πας πίσω στον Patches, είναι κομμάτι του questline. Γενικά, το questline του είναι λίγο για τον Μπούτσο, λίγο βαρετό. Βασικά είναι κουράζει μετά από ένα σημείο βασικά. Αυτό είναι ίσως το πιο σωστό να πω. Γιατί εντάξει στην αρχή σου κάνει όλα αυτά τα tricks, δεν το περιμένεις. Αλλά μετά από ένα σημείο, ξέρω εγώ, όταν ξαναπαίζεις τα παιχνίδια, ο Patches είναι, ξέρω εγώ, σχετικά βαρετός. Ryan, you're alive. Oh, you had me proper scared, puffing away in a flash like that. Well, maybe it's a sign to keep your mitts off what's not rightly yours, hmm? But I'll forgive you. View it as a learning experience. At any rate, it's just nice to see you safe. Oh, don't miss all the bargains here at Patch's Emporium. Φυσικά δεν έχει τίποτα να αγοράσεις ή να του μιλήσεις, αλλά εντάξει, ξέρω εγώ, το σωστό θεωρητικά θα ήταν να πας εκεί πέρα. Ωραία, πάμε ξανά εδώ πέρα.